Φίλοι μου, είμαι τόσο ενθουσιασμένος, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έχει γίνει. Μόλις έμαθα ότι στο Δεδροπόταμο φτιάξανε το πρώτο ρομπότ Ρωμά. Βοηθάει τους ανθρώπους στην καθημερινότητά τους. Δείτε το επόμενο βίντεο. Έλληνοι είμαστε, δεν είμαστε, κατσφέρονται Τούρκοι. Τουρκία δεν ζούμε, Ελλάδα ζούμαστε. Και αυτό το ελληνικό το λέμε, σε γνωρίζω πατπαγρόψ. Και αυτό το λέμε. Έχει αυτόματο ενσωματωμένο πρόγραμμα ομιλίας για τη δουλειά. Ο Παλιατζής, ο Βαλάντης, το καλό παιδί έφτασε στη γειτονιά σας. Σίδηρα, χαλκόματα, μπρούτζινα, αλουμίνια, πόρτες, παράθυρα, καλοριφέρ, πλυντήρια, αυτοκίνητα παλιά, μικρά και μεγάλα. Έχει ενσωματωμένη την εφαρμογή Ρωμάλεν Τσαβάλεν για την επίλυση των διαπροσωπικών θεμάτων ανάμεσα στα υπόλοιπα ρομπότ Ρωμά. Ρωμάλεν Τσαβάλεν, έχει γίνει εδώ μια παρεξήγηση ανάμεσα στο Βαλάντι και στο Λευτέρη, το Νεκτάριο. Ο Νεκτάριος έκλεψε τις μπαταρίες του Βαλάντι και τώρα ο Βαλάντης δεν μπορεί να βάλει μπρος να έρθει σπίτι. Γι' αυτό στο Νεκτάριο χρεωσάλε 45 χιλιάρικα. Επίσης είναι πολύ φιλικό και έχει πρόγραμμα παιχνιδιού με τα παιδιά. Πουτάνες από Πάτρα θα γαμηθείτε, αν ολιώσια μόνο. Γαμώ την Πάτρα, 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 γαμώ την Πάτρα. Τώρα και με τη νέα εφαρμογή Ρωμά Banking μπορεί να μεταφέρει χρήματα σε 5 μόλις λεπτά. Ανοιξήθια από τη ΔΕΗ είμαστε, ήρθαμε να συνδέσουμε τη σουλίνα του νερού. Καθώς παιδιά δεν θα μπορούσε να λείπει και η διασκεδαστική του πλευρά από όλο αυτό, διότι έχει τεράστια ηχεία για να παίζει μουσική και να ακούγεται σε όλη τη γειτονιά.